Λοιπόν, γεια σας παιδιά. Σήμερα θα κάνουμε ένα βίντεο με τον φίλο μου τον Παναγιώτη. Πες γεια. Θα παίξουμε, από ό,τι βλέπετε εδώ, θα παίξουμε Poppy Playtime το 1 στο Roblox. Να το. Λοιπόν, Παναγιώτη, κάναμε join. Δεν θα μπούμε multiplayer, παιδιά, μαζί και θα κάνουμε αγώνα ποιος θα το κερδίσει πρώτος. Όχι ρε, περίμενε, να πω κι εγώ πρώτος, να πούμε 3-2-1 να ξεκινήσουμε. Και να ξέρεις, εγώ έχω βάλει και κοκκομπικό. Λοιπόν, μπαίνουμε, μας φορτώνει. Skip κατευθείαν, το έχω δει 500 φορές. Και είμαστε εδώ. Λοιπόν, Παναγιώτη, θα πω 3-2-1 και ξεκινάμε. 3-2 να πάμε. Ζούμε αυτή την κασέτα. Εδώ. Λοιπόν, Hi, my name is κάτσε Ray να δω τον Pierre, and I'm κωδικό. the head of innovation here at the Playtime Code Toy Factory. If you're Λοιπόν. seeing this, then you're trespassing. Πράσινο, Yeah, we ροζ, play this κίτρινο, little tape κόκκινο. on Ωραία. loop whenever we close the factory for the day. So, trespasser, just to make you aware, while we pride ourselves Πράσινο, primarily on ροζ, high-quality κίτρινο, toys and κόκκινο. excellent childcare, Ωραία. we also pride ourselves. Βάζουμε την κασέτα. Εδώ. Λοιπόν, παιδιά, είχα παίξει μια φορά το τέτοιο, πώς να το πω, ναι, το Poppy Playtime. Το είχα παίξει μια φορά και είχα χάσει, δεν μπορούσα να θυμηθώ το δρόμο όταν με κυνήγαγε ο Huggy Wuggy και όλο έχανα, εμφανιζόταν μπροστά μου. Να ξέρετε, δεν το έχουμε κερδίσει και οι δύο ποτέ. Προσπαθήσουμε σήμερα. Με εσάς, παιδιά, σαν κοινό, πιστεύω ότι θα καταφέρω γιατί μου δίνετε δύναμη. Λοιπόν, πήρα το χέρι μόλις. Και πάμε να ανοίξουμε την πόρτα. Εσύ, πάρτα. Δεν θέλω να σε ξαναδώ μπροστά μου ποτέ. Φύγε, φύγε, φύγε. Δεν θέλω να σε δω βασικά. Δεν σε έχω δει και ποτέ. Εσύ είσαι ύπουλος. Ωραία. Τι κάνουμε? Α, ένα κλειδί. Ποια πόρτα ανοίγει? Α. Παιδιά, δεν ξέρω και δεν θυμάμαι και πολύ καλά τι κάνουμε. Όπα. Λοιπόν, παιδιά, το κάναμε. Πού πήγε ο Huggy Wuggy? Κάτσε, παιδιά. Αφήστε με το μυαλό μου το τεράστιο να σκεφτώ. Δώστε μου 5 δεύτερα και θα ξέρω που έχει πάει. Ούτε 5 δεύτερα. Ξέρω, λογικά θα έχει κρυφτεί κάπου για να μας σκοτώσει. Πάμε, make a friend. Ναι, πολλούς φίλους θα κάνουμε εδώ μέσα. Να είσαι σίγουρος. Να είστε σίγουροι, παιδιά. Πόρτα άνοιξε. Σουσάμι άνοιξε. Ωραία. Έχει καμιά κασέτα, μήπως δούμε κανένα βιντεάκι? Όχι. Όχι. Δεν πειράζει. Λοιπόν. Έλα μωρέ, πάρτι. Ωραία, και μας έχει μείνει μια μπαταρία. Όχι.
Πού είναι? Μπαταρία. Πού είσαι? Μπαταρία. Α, νάτσι. Έλα εδώ. Έλα στον μπαμπά. Πήγες κιόλας εκεί. Τι έγινε? Όχι, όσοι κερδίζει θα πάρει 1000 ευρώ. Καλά πλάκα κάνω ρε, σιγά μη σου δώσω 1000 ευρώ. Αυτό το task το θυμάμαι. Γιατί κόλλησε? Α, όχι, αυτό είναι το 2. Το θυμάμαι αυτό το task. Πώς γίνεται? Ωραία. Και... Λοιπόν, παιδιά, τώρα ερχόμαστε εδώ να κάνουμε το task. Πάμε από εδώ γιατί δεν χρειάζεται να χάσουμε χρόνο για να τραβήξουμε αυτό. Πιάσου, ωραία. Και πάμε. Μπράβο. Λοιπόν, παιδιά, ο φίλος μου κέρδισε, θα το τερματίσω κι εγώ. Σε έφαγε καμία φορά. Λοιπόν, περιμένω και να το κάνω κι εγώ. Εσύ γιατί με κοιτάς? Θες? Όπα! Εγώ του το άνοιξα τα μάτια. Εντάξει Παναγιώτη, άντε για κλείνουμε την κλίση. Τα λέμε. Άντε για. Λοιπόν παιδιά, έκλεισα με τον φίλο μου. Τώρα μείναμε εμείς. Για να δούμε, θα καταφέρουμε να κερδίσουμε. Λοιπόν, τώρα, να ξέρετε παιδιά, είναι η πιο κρίσιμη ώρα. Δώστε μου τις δυνάμεις σας. Είμαι έτοιμος. Έλα Χαγκή. Λοιπόν, πάμε παιδιά. Είναι λίγο κρίσιμη η κατάσταση τώρα. Είναι tryhard. Γιατί είναι το τέλος. Πάντα το τέλος ενός παιχνιδιού είναι ένα tryhard. Όλοι δεν το ξέρετε. Να ξέρετε παιδιά, είναι από πίσω μου. Λοιπόν, η καρδιά μου χτυπάει λες και
με μπουλντόζα. Πώς τρίβεις? Όχι ρε φίλε, με έφαγε. Τρόμαξα. Παιδιά, λοιπόν, πάμε ξανά. Μου έγινε μαύρη κάμερα. Δεν ξέρω γιατί. Όχι τώρα, όταν με έφαγε. Λοιπόν, πάμε. Βγήκαμε. Έλα, Χάγκη. Φάμε άλλες 10 φορές. Πάμε. Τρέμω ολόκληρος. Άμα τρέμει το βίντεο, μην κοροϊδεύετε. Αλήθεια, πραγματικά τρέμω, γιατί και εγώ δεν είμαι για ο καλύτερος στα χώρο παιχνίδια. Δεν είναι και πολύ χώρο, αλλά όσο είναι. Δεν κοροϊδέψετε. Πάω! Όχι! Όχι ρε παιδιά! Όχι ρε φίλε! Ήμουνα πάρα πολύ κοντά. Γιατί μου μαυρίζει? Κάτι να ανεβάσει, να ανοίξω λίγο. Έλα. Τον ήχο. Όπα, sorry παιδιά. Άμα βλέπατε, σας έγινε άσπρη η οθόνη. Κόλλησα! Πάμε παιδιά. Λοιπόν, το έχουμε. Εσείς τι πιστεύετε, το έχω? Λοιπόν, πάμε. Κόλλησε! Γιατί κολλάει ρε φίλε? You can die later. Μα δεν υπάρχει πια μετά, μόνο εσύ είσαι ο τελευταίος. Ή μήπως εννοεί αυτός που τα γράφει στα επόμενα chapters. Waggy, βαρέθηκα να μετρώσω. Ολόκληρος, πραγματικά. Χώνομαι κι εγώ. Κάπου εδώ μου γίνεται μαύρη οθόνη. Πάμε. Ωραία. Ναι, μπράβο μου. Πάμε παιδιά λίγο. Άντε για. Ναι ρε φίλε, πάμε λίγο. Κοιτάξτε, μπορεί ο φίλος μου να πώς λέγεται, να κέρδισε πρώτος, αλλά να ξέρετε, πριν μπω να κάνω το βίντεο, τον είχα πάρει κλίση. Εδώ πάμε. Τον είχα πάρει κλίση, πήρα μια κασέτα, τον είχα πάρει κλίση για να, πώς λέγεται, να μιλήσουμε μαζί για το βίντεο. Και είχε μπει πρώτος από μένα, όση ώρα έλεγχα τους ήχους και αυτά. Και είχε ξεκινήσει λίγο, γι' αυτό βγήκε πρώτος. Δηλαδή όταν μπήκα εγώ είχε πάρει ήδη το μπλε χέρι. Γεια σου Πόπι.
Όπα. Λοιπόν, παιδιά. Πάμε, το τερματίσαμε. Ναι. Λοιπόν, αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα, παιδιά. Και να μην ξεχάσετε να πατήσετε το like και το subscribe. Γίνεται να πάμε μέχρι τον Μάιο, 5 Μαΐου που είναι τα γενέθλιά μου, 25 εγγραφές. Άμα γίνεται, πατήστε τώρα το subscribe και σπάστε το. Να έχετε μία υπέροχη ημέρα.